Και πάμε τώρα στην ιστορία της Θεσσαλονίκης. Αυτή την πραγματικά φοβερή και τρομερή ιστορία. Με αυτή τη γυναίκα, η οποία είναι νεκρή, 41 ετών, έγκυος στον τρίτο μήνα, άρα έχουμε δύο ζωές που χάθηκαν. Με αυτόν τον άνθρωπο εδώ, που έπαιξε ένα κακό θέατρο, ή περισσότεροι είχαμε καταλάβει τι γινόταν από την πρώτη στιγμή, και με ένα ακόμα πρόσωπο, το συνεργό του, που μαζί έστησαν τη δολοφονία, είναι αυτός εδώ ο άνδρας, και την εξαφάνιση του πτώματος. Ο δράστης, ο ένας εκ των δύο, βαριά κακοποιητικός άνθρωπος, ο οποίος έπαιζε και πιάνο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ένα σοκαριστικό έγκλημα, μια σοκαριστική ανθρωποκτονία. Γιατί? Γιατί μιλάμε για έναν άνδρα ο οποίος δολοφονεί τη σύντροφό του και έγκυος στο παιδί τους, τη δολοφονεί για τα λεφτά, ήθελε να της πάρει 5-6 ευρώ που του είχε πει ότι φιλούσε στο σπίτι των γονιών της. Αυτός είναι ο λόγος της δολοφονίας. Για έναν άνθρωπο που στείνει τη δολοφονία με συνεργό, στη συνέχεια παίζει ένα κάκι στο θέατρο, κοντά μια εβδομάδα, δίνοντας συνεντεύξεις για το πόσο την ψάχνει, πόσο την αγαπάει και πώς θα κινήσει γη και ουρανό για να τη βρει, και που ακόμα και τώρα δεν έχει ομολογήσει την πράξη του. Τα στοιχεία προφανώς είναι συντριπτικά και τα έχει πει όλα για το πώς έγιναν ο συνεργός του. Εκείνος ακόμα προσπαθεί να φτιάξει την ιστορία του. Πάμε να ξεκινήσουμε από το βίντεο στο οποίο έχουμε συγκεντρώσει το τι έγινε και το πώς έγινε. Μέσα σε αυτή την πολυκατοικία, πίσω από αυτή την εξώπορτα, το μαρτυρικό τέλος της άτυχης εγκύους στη Θεσσαλονίκη συγκλονίζει ολόκληρη τη χώρα, με τις αποκαλύψεις φρίκης να είναι συνεχείς και τις εικόνες που ντύνουν το χρονικό των εξελίξεων να σοκάρουν. Στο σημείο που εντοπίστηκε η σωρός του θύματος μέσα σε ένα σάκο, στη γειτονιά που ζούσε η γυναίκα στην Καλαμαριά και δέχτηκε την άγρια επίθεση ανήμερα της πρωτοχρονιάς, στα όσα έχουν καταγράψει κάμερες ασφαλείας με κινήσεις του συντρόφου της 41χρονης και του φίλου του που έχουν συλληφθεί για το στιγερό έγκλημα. Η ομολογία και οι περιγραφές του φωνικού, οι διαπιστώσεις του ιατροδικαστή για τα χτυπήματα με κουζινομάχαιρο και οι πρώτες αντιδράσεις στη γειτονιά που ζούσε η άτυχη Γεωργία είναι τρία μόνο από τα κεφάλαια της δραματικής υπόθεσης. Απορώ πως ήταν με έναν τέτοιον άνθρωπο, αν θεωρείται άνθρωπος, και θα πρέπει κάποια στιγμή οι νομοθέτες να κοιτάξουν το πρόβλημα κατάματα και να αλλάξουν αυτό το ισόβια επιτέλους. Να γίνει ισόβια και να μένουν μέχρι να πεθάνουν μες στη φυλακή. Παρά το θέατρο που έπαιζε για μέρες ο σύντροφος της 41χρονης, ο κλοιός των αστυνομικών γύρω από τον ίδιο και τον φίλο του έσφυγε τις τελευταίες μέρες όλο και περισσότερο. Οι προσπάθειες από προσανατολισμού ήταν καταδικασμένες να αποτύχουν. Βρισκόμαστε πάνω από το χωριό Μονοπήγαδο, 4,3 χιλιόμετρα ανατολικά του χωριού, εδώ που σύμφωνα με τις αστυνομικές αρχές ήρθαν οι δύο δράστες και άφησαν τον παούλο με τη σωρό της γυναίκας. Όπως βλέπετε, η περιοχή είναι ερημική, είναι δασική και εδώ έχουν κάποιοι χωράφια, αλλά αυτή την περίοδο μας λένε ότι δεν έρχονται καθώς είναι πολύ δύσβατος ο δρόμος. Μετά την ομολογία από τον φίλο του συντρόφου της άτυχης γυναίκας, οι αστυνομικοί βρίσκουν το πτώμα της σε αυτή την περιοχή της Χαλκιδικής, μέσα σε σάκο.
Σύμφωνα με την αστυνομία, οι δύο δράστες τη σκότωσαν στο διαμέρισμα που έμενε με τον σύντροφό τη στη Θεσσαλονίκη και άρχισαν να σκέφτονται πώς θα συσκοτήσουν το τοπίο. Είμαστε σοκαρισμένοι όλοι. Άλλη μία γενοκτονία, μία δολοφονία και όχι μία διπλή. Η γυναίκα ήταν έγκυος στον τρίτο μήνα. Το έγκλημα σημειώθηκε το βράδυ της πρωτοχρονιάς. Η 41 ετών γυναίκα επιστρέφει σε αυτό το σπίτι με τον σύντροφό της και με το που μπαίνουν, ο φίλος του 39χρονου που ήταν ήδη μέσα της επιτίθεται. Οι δράστες, σύμφωνα με την αστυνομία, έχουν συνεννοηθεί και είναι αποφασισμένοι να τη σκοτώσουν. Της δένουν τα χέρια με χειροπέδες, τη φημώνουν και αφού τη μεταφέρουν στο υπνοδωμάτιο, αρχίζουν να τη μαχαιρώνουν με κουζινομάχαιρο. Αφού βούτυξαν τα 80 ευρώ που είχε πάνω της, έβαλαν τη σωρό σε ένα μπαούλο και τη μετέφεραν με αυτοκίνητο στο σημείο που εντοπίστηκε το πτώμα αργά χθες το βράδυ. Κατόπιν επέστρεψαν στον τόπο του εγκλήματος, όπου επιχείρησαν να καταστρέψουν τα ίχνη και πιστήρια του εγκλήματος, καθαρίζοντας το διαμέρισμα και απορρίπτοντας διαδοχικά σε διάφορα σημεία της Καλαμαριάς πιστήρια του εγκλήματος, όπως τα ρούχα και προσωπικά αντικείμενα του θύματος, το μέσο τέλεσης και το στρώμα του κρεβατιού, επί του οποίου δολοφονήθηκε το θύμα. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι δύο δράστες εκείνες τις πρώτες ώρες μετά το έγκλημα άλλαξαν το στρώμα του κρεβατιού πάνω στο οποίο είχε ξεψυχήσει η άτυχη έγκυος. Δεν το περίμενα. Εγώ λέω μπορεί να έφυγε, να τα βρήκανε και έφυγε. Mm-hmm. Πού να φανταστώ ότι θα τη σκότωνε, ρε παιδί μου. Ο σύντροφός της τόσα χρόνια ήταν μέσα. Η ιατροδικαστική εξέταση έδειξε πως τρεις μαχαιριές στην τραχηλική χώρα προκάλεσαν στην έγκυο και μητέρα ενός 13χρονου παιδιού από τον πρώτο της γάμο ακατάσχετη αιμορραγία. Ο θάνατός της ήταν αναπόφευκτος. Από χθες το βράδυ, οι δύο φίλοι και σύμφωνα με την αστυνομία συνεργοί στο έγκλημα προσπαθούν να μεταθέσουν την ευθύνη για τη δολοφονία ο ένας τον άλλον. Δεν έχω να πω τίποτα. Ό,τι έχω να πω θα το πω στον ανακριτή και στον εισαγγελέα. Ο 34χρονος υποστηρίζει πως δεν ήταν μπροστά στο έγκλημα. Μου πήρε το μαχαίρι και μου έκανε νόημα να κατέβω στο αυτοκίνητό μου. 10 λεπτά αργότερα κατέβηκε και μου ζήτησε βοήθεια, λέγοντας ότι η σύντροφός του είναι νεκρή. Οι αξιωματικοί του ανθρωποκτονιών που έλυσαν το γρίφο της υπόθεσης θεωρούν πως τα κίνητρα του εγκλήματος ήταν οικονομικά. Είχαν ανάγκη το παιδί τους. Όπως και η κόρη της έχει ανάγκη τη μάνα της. Το να το συλληπιθώ. Φυσικά και το ξέρω το παιδί. Και μάλιστα το είδα προχθές. Ένα τρομαγμένο παιδί. Από τη μέρα που δηλώθηκε η εξαφάνιση της εγκύου, οι δύο κατηγορούμενοι βρίσκονταν διαρκώς υπό παρακολούθηση. Ο εντοπισμός του στρώματος που είχαν πετάξει, το γενετικό υλικό της 41χρονης σε μία κουβέρτα, σε συνδυασμό με τα αποτυπώματα που βρέθηκαν στο διαμέρισμα, μετέτρεψαν τις αρχικές υποψίες των αστυνομικών σε βεβαιότητα. Ένα παιδί που είναι μένει ορφανό από μητέρα 13 χρονών. Είμαστε στη γειτονιά. Τα παιδιά μας ήταν γνώριμοι στην γειτονιά και τα παιδιά μας γνωρίζονταν. Ο σύντροφος της άτυχης γυναίκας ήταν ιδιαίτερα δραστήριος στα social media. Τον περασμένο Σεπτέμβριο προσπαθούσε να συνδέσει τις καταστροφικές πλημμύρες στη Θεσσαλία με τις νέες ταυτότητες. Άχρηστε διαβολεμένε πρωθυπουργέ, πήγες να βγάλεις τις νέες ταυτότητες στο Βόλο με υπουργό από την Καρδίτσα και πνίγηκε η Θεσσαλία. Μυαλό δεν έβαλες. Αύριο Δευτέρα 25 του μήνα ξεκινάς πάλι το έργο του διαβόλου και πάλι έρχεται θεομηνία με σφοδρή κακοκαιρία. Όπως διαπίστωσαν οι αστυνομικοί, παρακολουθούσε στενά τις εξελίξεις στην υπόθεση της Δρούλας Πισπυρίγκου και παλιότερα γύρω από τη δολοφονία της Καρολάιν στα γλυκά νερά. Τα πορίσματα της νεκροψίας νεκροτομής και οι τοξικολογικές εξετάσεις αναμένεται να περιληφθούν στη δικογραφία που σχηματίστηκε σε βάρος του συντρόφου και του φίλου του, με την οποία οδηγούνται ενώπιον της δικαιοσύνης. Μιλάμε λοιπόν για μια δολοφονία που, αν δει κανείς τα στοιχεία, όμοιά της δεν βρίσκει εύκολα. Ας ξεκινήσουμε από το πότε έγιναν τα πράγματα και το πώς έτρεξαν. Είναι νύχτα στην πραγματικότητα. Έχουμε το πλάνο μέρα για να μπορέσετε να το δείτε καλύτερα. Είναι βράδυ της πρωτοχρονιάς. Είναι το βράδυ της Δευτέρας, της προηγούμενης Δευτέρας, όχι χτες, πριν από 9 ημέρες. Το ζευγάρι επιστρέφει, έχουν βγει έξω, έχουν κάνει και κάποια ψώνια και επιστρέφουν στο δρόμο, το σπίτι τους είναι στο δρομάκι αυτό που βλέπετε εδώ πίσω, στον πρώτο όροφο της πολυκατοικίας. Επιστρέφουν χέρι-χέρι, φίλες και φίλοι. Είναι μαζί και εκείνος την κρατάει από το χέρι για να την οδηγήσει στο σπίτι που ξέρει ότι περιμένει ο συνεργός του για να τη ληστέψουν. Γιατί ο στόχος είναι η ληστεία. Ο συνεργός, και ας περιμένουμε λίγο εδώ, βρίσκεται μέσα στο σπίτι. Θα μας πει ο Βασίλης Λαμπρόπουλος το λόγο που έχει στήσει όλη αυτή την ιστορία ο σύντροφός της. Έχει στήσει την ιστορία για να της πάρει λεφτά.
για να τη πάρει 5, 6, 7 χιλιάδες ευρώ που είχε στο πατρικό της σπίτι. Σκηνοθετεί λοιπόν αυτήν την ληστεία, όπου ο στόχος είναι να την ακινητοποιήσουν, να ακινητοποιήσει ο φίλος του και τον ίδιο το δράστη και να πάνε μαζί στο σπίτι για να πάρει τα λεφτά ο συνεργός του και να τα μοιραστούν με το δράστη. Αυτό είναι το σχέδιο. Φαίνεται ότι κάτι αλλάζει, κάτι πάει στραβά, όπως ο ίδιος είπε, γιατί είπε «κάναμε λάθος», αυτό έχει πει στους αστυνομικούς μέχρι τώρα, «κάναμε λάθος το σχέδιο, δεν μας βγήκε το σχέδιο». Τον άνθρωπο αυτόν, το συνεργό, η γυναίκα τον γνωρίζει, γνωρίζει το πρόσωπό του. Φοράγε μαντήλι. Φαίνεται ότι έπεσε το μαντήλι. Κατάλαβαν λοιπόν ότι πρέπει να τη σκοτώσουν. Τη χτυπούν και οι δύο. Τους χτυπούν γιατί αυτή η γυναίκα κυοφορεί ένα παιδί. Το παιδί του δράστη. Και πάμε στην επόμενη σκηνή, όπου σύμφωνα με την περιγραφή του δεύτερου, του συνεργού, την ξαπλώνουν στο κρεβάτι και τη μαχαιρώνουν. Δεν θέλω να πω πολλές λεπτομέρειες, τα τραύματα είναι φοβερά και τρομερά. Χάνει όλο τους το αίμα η γυναίκα. Αφού την δολοφονούν και όλα αυτά κρατάνε περίπου 1 ώρα και 10 λεπτά, τυλίγουν το πτώμα, στο σπίτι υπάρχει ένα μπαούλο, βάζουν το πτώμα στο μπαούλο, είναι πια περίπου 1:30, ξημέρωμα 2 Ιανουαρίου, πολύ λίγος κόσμος κυκλοφορεί, κατεβαίνουν λοιπόν από τον πρώτο όροφο της πολυκατοικίας στην Καλαμαριά. Υπάρχει αυτοκίνητο, το αυτοκίνητο δεν το οδηγεί ο δράστης και σύντροφος της δολοφονημένης γυναίκας, αλλά ο άλλος. Βάζουν τον μπαούλο στο πίσω κάθισμα του αυτοκίνητου και φεύγουν. Πηγαίνουν μακριά στη Χαλκιδική, κάνουν μια διαδρομή σε ένα σημείο το οποίο είναι τελείως απομονωμένο, 50 χιλιόμετρα επαρχιακού δρόμου, κατεβαίνουν και πετάνε το πτώμα σε ένα χώρο που θεωρούν ότι πολύ δύσκολα το πτώμα αυτό θα βρεθεί. Αυτή είναι η ιστορία όπως εξελίχθηκε το ημέρωμα της δεύτερης μέρας του Ιανουαρίου. Στο μεταξύ βεβαίως αρχίζει και η διαδικασία του να σβήσουν τα ίχνη, να πετάξουν τα μαχαίρια, να πετάξουν τα στρώματα και πολλά ακόμα. Ερώτημα από τα δεκάδες που προκύπτουν και που δυσκολεύεσαι να τα βάλεις σε σειρά. Τι άνθρωπος είναι αυτός εδώ, ο οποίος δολοφονεί τη σύντροφό του, το παιδί του που κυοφορεί και όλα αυτά γιατί χρώσταγε, λέει, 600-700 ευρώ από τζόγο, γιατί ήθελε να της πάρει τα λεφτά και μετά παίζει και όλο αυτό το θέατρο. Βγαίνοντας, κάνοντας δηλώσεις για το πώς την ψάχνει, πώς την αγαπάει, δείχνοντας το τατουάζ στο χέρι του με το όνομά της κλπ. Το παρελθόν αυτού του ανθρώπου φαίνεται ότι δίνει κάποιες απαντήσεις. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εξαιρετικά κακοποιητικός απέναντι σε όποιον βρίσκεται στο περιβάλλον του. Απέναντι στην αδερφή του, απέναντι στην πρώην σύζυγό του, γιατί ήταν παντρεμένος, και όχι μόνο. Ξεκινήσουμε λοιπόν παρουσιάζοντας αυτά που έχουμε συλλέξει από την κυρία που έχουμε στο τηλέφωνο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Η γυναίκα που θα μας μιλήσει, χωρίς να πούμε ούτε το όνομά της, έχοντας αλλοιώσει και τη φωνή της, είναι η πρώην σύζυγος του δράστη. Πόσο καιρό μείνατε μαζί του, πότε παντρευτήκατε, θέλετε να μας πείτε? Το 10 παντρευτήκαμε, το 2018 χωρίσαμε. Τι είναι αυτός ο άνθρωπος, πώς τον ζήσατε εσείς? Τώρα είναι τέρας. Βίος, πολύ βίος. Σας χτυπούσε? Ναι, εμένα ναι. Και είχα πάει και στην αστυνομία 100.000 φορές. 100 φορές έχω πάει σε πολλά τμήματα. Τους έλεγα είναι επικίνδυνος, είναι το ένα, είναι το άλλο. Τίποτα, σημασία. Μπορείτε να θυμηθείτε έτσι ενδεικτικά περίπου πόσες φορές πήγατε να τον καταγγείλετε και σε ποια αστυνομικά τμήματα? Να μας πείτε 1-2 από αυτά που πήγατε. Ωραία. Ένα στην Πολύχνη. Τότε με είχε χτυπήσει το μάτι. Απλώς το τμήμα της Πολύχνης ανήκει στην ιατροδικαστική στα Διαβατά. Μάλιστα. Ένα Πολύχνη. Γιατί μέναμε εκεί. Μετά Τούμπα. Ναι. Δωδεκανήσου. Ναι. Εύωσμο. Ναι.
Και Κορδελιό. Έχετε πάει λοιπόν σε 4 διαφορετικές περιοχές, σε 4 τμήματα και έχετε καταγγείλει πολλές φορές το βίο του χαρακτήρα. Ναι, απλώς έκανα τις μηνύσεις. Ναι. Αυτός κρυβότανε, γιατί άμα περάσει το 48ωρο, δεν... Άρα δεν κάνατε απλώς καταγγελίες, του κάνατε και μηνύσεις. Ναι, μηνύσεις, ναι. Απλώς κρυβότανε, άμα περάσει το 48ωρο, δεν ισχύει, είναι πλημέλημα, δεν ξέρω τι είναι. Δικάστηκε κάποιες φορές ή κάποια φορά έστω. Εν ηρήμην. Μετά είχε έρθει ένα χαρτί σε μένα, ναι, τότε με την ενδοκολιακή βία, ναι, να πάει στη Δωρηλαίο, στη Τούμπα, να παρακολουθεί σεμινάρια ψυχικής υγείας. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν τα παρακολούθησε, που δεν το νομίζω, να ενταχθεί στην κοινωνία κάτι τέτοιο. Μπορείτε να θυμηθείτε έτσι 2-3 πράγματα που περάσατε με αυτόν τον άνθρωπο, αυτά που πιο έντονα είναι χαραγμένα στο μυαλό και στην καρδιά σας. Εγώ δουλεύω, όλα εγώ τα κάνω. Και τώρα εγώ δουλεύω και εγώ έχω τα παιδιά. Τα παιδιά είναι δικά μου, δεν είναι δικά του, είναι δικά μου. Πόσα παιδιά αποκτήσατε με αυτόν τον άνθρωπο? 2. Η ηλικία του σήμερα? 12 και 9. Τα παιδιά γνωρίζουν από την πρώτη στιγμή, το καταλάβανε ότι το έκανε ο πατέρας τους. Τα παιδιά, όταν εξαφανίστηκε η γυναίκα, είπαν σε εσάς, εννοείται ότι την έχει σκοτώσει ο πατέρας τους. Ναι, γιατί σε λέει αύριο μεθαύριο μπορεί να το έκανε και στη μαμά. Ξέραν τα παιδιά. Τότε που ήταν μικρά, τώρα είναι μεγάλα, εντάξει. Χτυπούσε εκτός από εσάς και τα παιδιά? Όχι, εμένα. Μόνο εσάς. Πώς πήρατε την απόφαση να χωρίσετε? Και μας είπατε έγινε το 18. Ποιο ήταν αυτό που ξεχύλισε το ποτήρι στα αγώνα? Αυτός είχε φιλενάδα. Ωραία, δεν με πειραζε. Είχε τη φιλενάδα, τακτοποίησε. Τα παιδιά με ένοιαζαν. Τα παιδιά, γιατί εγώ δούλευα. Τελείωσε η σύμβαση. Έπρεπε εγώ να το δω. Γιατί εγώ μεγάλωνα τα παιδιά, όχι αυτός. Ξέρω ότι... Το διαζύγιο βγήκε το 18 το Δεκέμβρη. Αυτός παντρεύτηκε τον Οκτώβρη. Και καταδικάστηκε για διγαμία. Ένα λεπτό. Με ποια γυναίκα παντρεύτηκε? Με μια Μαρία. Όχι τη γυναίκα που βλέπουμε εδώ. Δεν τη γνωρίζω από τη Γεωργία, όχι. Άρα, χωρίζει ούτε με εσάς... Ούτε τη Μαρία. Χωρίζει με εσάς και στην ουσία πριν τυπικά διαλυθεί ο γάμος, κάνει έναν άλλο γάμο που κατηγορείται για διγαμία και μετά έχει σχέση με τη Γεωργία που δολοφονεί. Ναι, εγώ ας πούμε το διαζύγιο θα βγει το 18, ναι, το 19 εγώ ήμουνα έγκυος. Γιατί είναι εντάξει, λέω, θα κάνουμε μία επανασύνδεση. Ναι. Το 19 ήμουν έγκυος, με χτυπούσε όταν ήμουν έγκυος, γιατί ήταν δίγαμος. Εγώ μετά το έμαθα. Γι' αυτό αυτός φαγώθηκε να βγει το διαζύγιο το 18 και όχι το 19 τη χρονολογία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ήθελα μόνο να ρωτήσω ένα τελευταίο. Ξέρω ότι έκλεβε και πολλά πράγματα από το σπίτι. Τον κατηγορήσατε ότι έπαιρνε πράγματα από το σπίτι. Ναι, και το τάμπλετ των παιδιών έκλεβε. Τι να πάω στην αστυνομία? Ήρθε και αστυνομία μία φορά, με λέει βρείτε τα. Πώς θα τα βρω μεταξύ? Πήγα στην αστυνομία 100.000 φορές. Έχω μιλήσει. Βρείτε τα. Πάει μία γυναίκα να κάνετε διαμεσολάβηση. Γιατί να κάνω διαμεσολάβηση? Στη Γεωργία ποιος θα τη φέρει διαμεσολάβηση? Και κάθε Γεωργία. Έκανε χρήση αλκοόλ ή ουσιών? Όχι. Τελευταία φορά που τον είχα δει, με είχε πει ότι θα κάνει παιδί για να με μπει στο μάτι. Είχε πάθος με τον τζόγο? Δεν ξέρω 2 χρόνια τι έκανε, αλλά πιστεύω, ας πούμε, η οικογένεια της Γεωργίας δεν ήξερε ότι είχε παιδιά. Τα άκρυβε. Με τα παιδιά είχε κάποια επαφή? Ερχόταν που και που, όχι. Τα παιδιά ξέρουν ότι είναι ο πατέρας τους, αλλά όχι.
Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τίποτα, πάρα πολύ. Μιλάμε, ναι, συγγνώμη κιόλα, απλώς μιλάμε, κάτι πρέπει να γίνει. Άμεσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πω ξανά ότι η γυναίκα που ακούσατε είναι η σύζυγος από το 2010, όπως μας είπε η ίδια, μέχρι το 2018, τούτο το ανθρώπου ο οποίος σκότωσε την σύντροφό του, την τωρινή σύντροφό του, που κυοφορούσε το παιδί του. Σκότωσε δηλαδή τη σύντροφό του και το παιδί του. Και έπαιξε όλο αυτό το θέατρο το οποίο παρακολουθούμε τώρα 9 ημέρες. Θέλω να δούμε τώρα τον Άγγελο Λαμπίδη. Ο Άγγελος Λαμπίδης, ένας πραγματικά εξαίρετος συνάδελφος, ένας πολύτιμος συνεργάτης της εκπομπής, εξασφάλισε ένα ακόμα ντοκουμέντο. Θα μας πει δύο λόγια, θα μας πει και το ρεπορτάζ του και μετά θα δούμε παρέα αυτό το ντοκουμέντο που από τις λεπτομέρειές του μας σοκάρει ακόμα πιο πολύ. Για πες μας, Άγγελο. Είναι πραγματικά απίστευτο. Ανακαλύψαμε, Νίκο, ένα βίντεο από κλειστό κύκλο από κατάστημα στην περιοχή όπου διέμενε το ζευγάρι, στην περιοχή της Καλαμαριάς, κοντά στην οδό Αριστίδου. Το βράδυ της πρωτοχρονιάς, όταν σχόλασε η Γεωργία από το ζαχαροπλαστείο που δούλευε το τελευταίο διάστημα στο κέντρο. Σχολάει λοιπόν η Γεωργία και εκεί την περίμενε έξω από το κατάστημα, έξω από το ζαχαροπλαστείο, ο σύντροφός της, ο 39χρονος σύντροφός της. Μπαίνουν μέσα σε ένα ταξί και πηγαίνουν προς το σπίτι που έμεναν στην Καλαμαριά. Στις 11 παρα 10 το βράδυ της πρωτοχρονιάς, το ταξί αφήνει στην οδό Εθνικής Αντιστάσεως το ζευγάρι και εκεί είναι το βίντεο που έχουμε. Τους βλέπουμε λοιπόν τους δύο, τη Γεωργία με τον σύντροφό της, να περνούν μπροστά από το συγκεκριμένο κατάστημα που έχουμε και την εικόνα και να στρίβουν προς το σπίτι, προς την οδό Αριστίδου, στο σπίτι όπου έμεναν. Είναι 11 παρα 10 το βράδυ. Συγκλονιστικό είναι ότι οι δυο τους σε αυτές τις σκηνές είναι πιασμένοι χέρι-χέρι. Τίποτα δεν προμηνεί όλο αυτό που ακολούθησε στη συνέχεια. 11 παρα 10 λοιπόν περνούν από εκεί και περίπου 2-3 λεπτά μετά φτάνουν στο σπίτι, μπαίνουν μέσα και ακολουθούν όλα αυτά που γνωρίζουμε δυστυχώς. Ένα λεπτό μετά τα μεσάνυχτα, δυστυχώς ο 39χρονος με τον φίλο του και συνεργό βγαίνουν από το σπίτι κρατώντας τον μπαούλο το οποίο έφερε και τη σωρό της Γεωργίας. Νομίζω δεν είναι ένα λεπτό το μετά τα μεσάνυχτα, πρέπει να είναι μία ώρα. Γύρω στη μία τη νύχτα, μία μετά τα μεσάνυχτα. Σύμφωνα με κάποιες πληροφορίες, ναι, δεν έχουμε τα μεσάνυχτα και δεν έχουμε ακριβώς την ώρα. Κοιτάξτε τώρα, γιατί αυτό το ντοκουμέντο που έχει εξασφαλίσει ο Άγγελος Λαμπίδης είναι πραγματικά συγκλονιστικό, γιατί δείχνει πόσο ο άνθρωπος αυτός έχει στήσει όλη την ιστορία. Φαίνεται καταρχήν σε ένα σημείο του πλάνου η ημερομηνία. Την έχουμε αφήσει επίτηδες 1η-1η του 2024. Θα το δείτε εδώ, τώρα λίγο ανοίγει η κάμερα και θα φανεί εδώ πάνω 1η-1η του 2024. Αυτό που βλέπετε εδώ. Έχει στήσει τη ληστεία μέσα στο σπίτι. Έχει πάει να πάρει τη γυναίκα του, τη σύντροφό του και έγκυο στο παιδί τους, από το ζαχαροπλαστείο που δούλευε. Θέλει να ελέγξει τις κινήσεις της. Θα μας πει ο Βασίλης Λαμπρόπουλος τις λεπτομέρειες σε λίγο. Φτάνουν λοιπόν και περπατούν, της κρατάει το χέρι. Ξέρει που την πηγαίνει και της κρατάει το χέρι. Κρατάνε κάποιες σακούλες με κάποια ψώνια, κάτι που είχαν αγόρασαν, κάτι που πήρε η γυναίκα από το ζαχαροπλαστείο. Είναι χαλαρή, όπως τους βλέπετε. Δηλαδή σκεφτείτε τι θέατρο παίζει. Κρατάει τη γυναίκα του, τη σύντροφό του και έγκυο. Όπως τους βλέπετε, αμέριμνος, σαν να μην τρέχει τίποτα, προσπαθεί να τη χαλαρώσει, να την παραπλανήσει. Είναι προφανώς μέρος του σχεδίου όλο αυτό. Φτάνουν στο σπίτι και η ώρα είναι περίπου 11, λίγο πριν τις 11, και μεσολαβεί εδώ, όπως μας λέει και ο Άγγελος, ένα διάστημα μιας ώρας, μια μισή ώρας, δεν έχει ξεκαθαριστεί, που είναι πάνω, τη σκοτώνει με το συνεργό του, τη βάζουν στον μπαούλο, προσπαθούν να καθαρίσουν λίγο ό,τι μπορούν. Παίρνουν τον μπαούλο να πάνε να εξαφανίσουν το πτώμα για να επιστρέψουν και να συνεχίσουν την προσπάθεια να σβήσουν τα ίχνη. Αυτό είναι το πλάνο, ξαναλέω, ίσως τελευταία εικόνα που υπάρχει από την Γεωργία εν ζωή. Άγγελε, σε ευχαριστώ πολύ.
Θα μείνουμε αρκετά στο θέμα και έχουμε να πούμε πολλά και να σας αποκαλύψουμε και άλλα πράγματα και να ακούσετε και άλλα πρόσωπα που νομίζω θα προσθέσουν σε αυτήν την ιστορία και θα καταλάβετε γιατί από την αρχή είπαμε ότι είναι από τα πιο φρικτά εγκλήματα και κατά τη γνώμη μου ο άνθρωπος αυτός είναι από τους εγκληματίες που θα μείνουν στην ιστορία, από τους δολοφόνους που θα μείνουν στην ιστορία. Ο άνθρωπος αυτός έχει παίξει ένα αδιανόητο θέατρο. Μια εβδομάδα τώρα. Έχει κάνει ό,τι έχει κάνει και έχει βγει παντού για να πει πώς έχει κάνει σκοπό τη ζωή του να βρει τη γυναίκα που δολοφόνησε. Θυμίζει πάρα πολύ τον Μπάμπη Αναγνωστόπουλο. Είναι ακόμα χειρότερος. Πάμε να δούμε το γιατί. Δεν με απασχολεί αν με θεωρεί η αστυνομία ύποπτο για κάποιο λόγο. Ας κάνει ό,τι σκοπεύει καλύτερο για να βρεθεί η Γεωργία. Είναι ο Άκης, ο 39χρονος σύντροφος της Γεωργίας που σύμφωνα με την ομολογία του συνεργού του έπαιζε θέατρο επί μία εβδομάδα και τελικά κρύβεται πίσω από την άγρια δολοφονία της 40χρονης εγγύου. Κάνω αυτό που είπα από την πρώτη στιγμή, θα γυρίσω τον κόσμο ανάποδα και θα βρω τι έχει γίνει. Δεν μπορούσα ποτέ να καταλάβω πόσο θα κοροϊδεύει τόσο πολύ έναν άνθρωπο. Μία γυναίκα, γιατί. Έκανε σχεδόν τα πάντα για να μην κινήσει τις υποψίες. Εμφανίστηκε με μπαστούνι στην τελευταία του τηλεοπτική συνέντευξη για να δείξει πως έχει κινητικά προβλήματα. Δεν μπορείτε να περπατήσετε χωρίς μπαστούνι. Όχι, δυσκολεύω. Από την πρώτη στιγμή ήταν λαλίστατος και συνεργαζόταν άψογα με τις αρχές. Επικοινωνώ εγώ ίδιος με την αστυνομία. Τους παρακαλώ μέχρι και την Τετάρτη το πρωί να πάω από εκεί, να δουν το κινητό μου, να βάλουν κάτω τα μηνύματα που έχει στείλει σε μένα, στη μητέρα της. Ασκούσε και κριτική πως αν δεν μπορούν οι αστυνομικοί, θα κάνει εκείνος την έρευνα. Ορισμένα πράγματα να ερευνηθούν. Αν έχουν σκοπό να μην το κάνουν, να μου επιστρέψω το κινητό, αλλά συνεχίσω να ψάχνω εγώ. Ο στέρας ψυχραιμίας έκανε μέχρι και αναπαράσταση μπροστά στις κάμερες. Ο αστυνομικός κλήρωσε μία, δύο, τρεις φορές όταν γύρισα εγώ. Βάζω κλειδί, κοινάω και μπαίνω κατευθείαν. Από τις περιγραφές του δεν έλειψε και η επίκληση στο συναίσθημα. Οι παντόφλες που είδαμε στο διάδρομο και αυτό εδώ το οποίο το φοράω εγώ. Αυτό το κασκόλ είναι το οποίο το φοράς από την πρώτη μέρα. Και δεν το βγάλω από πάνω μου. Φορώντας το κασκόλ της Γεωργίας, λοιπόν, έψαχνε, αγωνιούσε και έδινε πολύ ωραίες συνεντεύξεις. Αν αποδειχθεί το ιδεχθέστατο έγκλημα, η μεθοδικότητα με την οποία κινήθηκε είναι μνημειώδης. Αν μπορέσει να βοηθήσει το κινητό μου να το κρατήσουν, δεν το συζητάω. Εμένα με ενδιαφέρει το στίγμα της κινητής τηλεφωνίας. Από πού έχει σταλεί το μήνυμα σε μένα, από πού έχει σταλεί το μήνυμα στη μητέρα της. Αυτά τα δύο μηνύματα που εστάλησαν από το κινητό της δολοφονημένης Γεωργίας στις 2 Ιανουαρίου μπήκαν στο μικροσκόπιο των ερευνών από την πρώτη στιγμή. Καλημέρα, αγάπη μου. Έφτασα σπίτι, οπότε θα τα πούμε μετά. Να ξέρεις πως ξέρω ότι δεν δουλεύεις πλέον λόγω του ψέματος που σου ζήτησα να πεις για να είμαστε παρέα. Θέλω να σου πω κάτι. Σου πήρα λεφτά από το σιρτάρι. Ξέρω ότι τα χρειάζεσαι, αλλά είναι ανάγκη. Θα σου πω από κοντά. Μη μου θυμώσεις, σε παρακαλώ πολύ. Σε αγαπάω. Το μήνυμα τελειώνει με το «Σε αγαπώ πολύ». Τον βγάζει από το κάδρο των υπόπτων με τον 39χρονο να δηλώνει πρόθυμος να κάνει ό,τι χρειαστεί αρκεί να βρεθεί η σύντροφός του. Θα βάλω και ιδιωτικό ερευνητή από εδώ και πέρα. Και τεχνικούς συμβούλους αν χρειαστεί, θα κάνω οτιδήποτε χρειαστεί για την ανέβρεσή της. Διατηρεί παγωμένη έκφραση και το βλέμμα καρφωμένο στο κενό όταν διαβάζεται στον αέρα η απάντησή του στο μήνυμα της δήθεν εξαφανισμένης συντρόφου του. Καλημέρα, μωρό μου. Να τα πάρουμε από την αρχή. Καταρχάς, γιατί δεν με ξύπνησες. Δεύτερον, τόσα λεφτά εσύ τι τα θες. Τι μου κρύβεις. Τα χρήματα αυτά είναι για ώρα ανάγκης και το ξέρεις. 5.000 ευρώ ισχυρίστηκε πως είχε πάρει από το κοινό του σταμείο η Γεωργία, με τη 40χρονη να στέλνει δήθεν ένα ακόμη μήνυμα στη μητέρα της αυτή τη φορά, όπου της έλεγε πως δεν θα πάει τελικά από το σπίτι, γιατί προέκυψε δουλειά. Δεν μένει στα μηνύματα. Ο 39χρονος στη συνέχεια επιδίδεται σε ένα ανεπανάληπτο μαραθώνιο αναζήτησης. Την ψάχνει στη δουλειά της, στο στέκι που έπιναν καφέ, τηλεφωνεί στις φίλες της και επισκέπτεται το πατρικό της. Την έχω αναζητήσει στη δουλειά, δεν τη βρίσκω ούτε εκεί, το κινητό παραμένει κλειστό από το πρωί. Και ενημερώνω την οικογένειά της, ξέροντας σύμφωνα με το τελευταίο μήνυμα που έχει στείλει σε μένα ότι είναι στο σπίτι. Δείχνει αγχωμένος και θορυβημένος, αλλά για κάποιον ανεξήγητο λόγο δεν θέλει να εκδοθεί missing alert.
Αυτό γέμισε υποψίες τη μητέρα και τον αδελφό της 40χρονης, οι οποίοι δεν έχασαν στιγμή και δήλωσαν άμεσα την εξαφάνισή της. «Δεν δήλωσα την εξαφάνισή της γιατί δεν είμαι συγγενής πρώτου βαθμού. Θα είναι η δικαιολογία που θα επικαλυστεί». Ο αδελφός με τη μητέρα της, γιατί είναι και συγγενής, ας πούμε, με πρώτου βαθμού. Εγώ είμαι σύντροφος κλπ. Κάποια δικαιώματα, ας πούμε, δεν μου τα παρέχει ο νόμος. Δεν έχασε την ψυχραιμία του, ούτε όταν οι αρχές τον σταμάτησαν στο αεροδρόμιο για να μην φύγει για την Αθήνα, όπως προσπάθησε να κάνει. Λίγο πριν την πτήση, ενημερώθηκα από την αστυνομία ότι θα πρέπει να τους ακολουθήσω γιατί υπήρξε ένα στοιχείο το οποίο έπρεπε να ερευνηθεί εκείνη τη στιγμή και δεν μπορούσε να πάρει αναβολή. Τους ακολούθησα. Μετά από μία ακόμη πολύ ωραία κατάθεσή του, ο 39χρονος επιστρέφει αργά το βράδυ στο σπίτι και εκεί τα φέρει τα πάνω κάτω, λέγοντας πως κάποιος διέριξε το σπίτι. Η αστυνομικός, όταν φύγαμε από το σπίτι, είχε κλειδώσει 3 φορές. Εμείς, όταν έρθαμε, η πόρτα ήταν ξεκλείδωτη. Δεν είχαμε θέσει κανένα φως αναμένο. Το φως εξωπόρτας ήταν ανοιχτό. Δεν δίστασε να εμφανίσει και ένα μπλουζάκι της Γεωργίας, το οποίο δήλωνε σίγουρος ότι το φορούσε την ημέρα της εξαφάνισής της. Αυτή την μπλούζα τη φορούσε όταν την πήρα εγώ από τη δουλειά. Έλειπαν όλα της τα πράγματα, εκτός από αυτό εδώ. 3 χτυπήματα από κουζινομάχαιρο δέχτηκε η Γεωργία σύμφωνα με την ιατροδικαστική εξέταση. Με τον 39χρονο κατηγορούμενο, μάλιστα, να μην διστάζει να λέει δημοσίως πως αν οι αρχές ψάχνουν για αποτυπώματα, να ψάξουν στα κουζινικά του σπιτιού. Μα τι να κρυφτώ, εδώ μου λένε στην αστυνομία, θα βρούμε, λέει, βιολογικό στο σπίτι. Ρε φίλε, το λέω, κοιμόμασταν αγκαλιά το περασμένο βράδυ, δεν θα βρει. Αποτυπώματα, λέει, θα βρω δικά της μέσα. Θα βρει, λέω, και στα τηγάνια και σε κατσαρόλες. Μέχρι και σήμερα ο 39χρονος δηλώνει κατηγορηματικά αθώος, με τον φίλο και συνεργό του πάντως να έχει ήδη παραδεχτεί το ιδεχθέστατο έγκλημα. Ο Βασίλης Λαμπρόπουλος είναι κοντά μας. Ξεχωρίζω μια λεπτομέρεια. Φορούσε, λέει, το κασκόλ της Γεωργίας για να την έχει πάντα κοντά του. Και εμφάνιζε την μπλούζα και έλεγε πως κοιμήθηκαν αγκαλιά το προηγούμενο βράδυ. Ήταν το βράδυ που του σκότωσε. Και θα το λέω συνέχεια, αυτήν και το παιδί τους. Για πες μας, Βασίλη. Αρεστά λιποκρισία, σαν Νίκο, που το έχουμε δει αρκετές φορές. Εδώ πια μόνο που γίνεται αντιληπτό, δεν, βέβαια, και από την αστυνομία. Δεν έχει προηγούμενο, τα ξεπερνάει όλα, Βασίλη. Ακριβώς. Λοιπόν, να πούμε ότι ποιο είναι το κίνητρο της δολοφονίας, γιατί σκότωσε τη σύντροφό του. Φαίνεται, λοιπόν, ότι ο ίδιος και ένας φίλος του σχεδίασαν, ο δεύτερος συλληφτής, σχεδίασαν, λοιπόν, μια εικονική ληστεία, σχεδίασαν μια ληστεία στο σπίτι προκειμένου να πάρουν κάποια χρήματα από την σύντροφό του και κυρίως το κλειδί του πατρικού του σπιτιού, όπως ανέφεραν, του πατρικού της σπιτιού, για να πάει μετά να κάνει το επόμενο πρωί, όταν θα έφευγαν οι γονείς της, διάρρηξη στο σπίτι αυτό, να μπει και να εισβάλλει στο σπίτι και να κλέψει 7-8 χιλιάδες ευρώ που πίστευαν ότι είχε στο σπίτι. Αυτό κατέθεσε, επαναλαμβάνω, ο φίλος του. Αυτή η ληστεία, λοιπόν, κακοφόρμησε, γιατί το ποιο ήταν το σχέδιο, ότι θα έμπαινε κουκουλοφόρος ο φίλος του. Τον οποίο γνώριζε η Γεωργία, άρα αν τον έβλεπε χωρίς την κουκούλα θα τον αναγνώριζε κιόλας. Αντιληπτό. Μπαίνει, λοιπόν, γυρνάνε κάποια στιγμή το ζευγάρι σπίτι, υπήρχε ένα σχέδιο να επιτεθεί ο κουκουλοφόρος, ο φίλος του, στον ίδιο για να τον ακινητοποιήσει. Ο ίδιος πάει και επιτίθεται στην άτυχη γυναίκα, κλείνουν τα φώτα, το σχέδιο ήταν να κλείσουν τα φώτα προκειμένου να μην καταλαβαίνει η γυναίκα τι συμβαίνει, και από την άλλη πλευρά ο νεαρός, ο δράστης, ο σύντροφός της, που εμφανιζόταν αρχικά ως θύμα της ληστείας και ευνηδιασμένος από τον κουκουλοφόρο, σε κάποια στιγμή, για να μπερδέψει την κατάσταση, εμφανιζόταν και ο ίδιος ως δράστης, άλλαζε τη φωνή του και είχε πιάσει την πρώην σύντροφό του με αλλαγμένη φωνή και την απειλούσε να δώσει χρήματα, οτιδήποτε, να δώσει τα κλειδιά για να πάνε δίπλα ή οτιδήποτε άλλο, σε μια πρωτοφανή και σε κατάσταση, βεβαίως, πλήρους σύγχυσης, γιατί και αυτό το σχέδιο ήταν απονενοημένο, δεν θα έβγαζε κάποιος, δεν θα ήταν αποτελεσματικό, όπως αποδείχθηκε στη συνέχεια. Κάποια στιγμή είπε στον φίλο του να κατέβει, να πάει σε άλλον χώρο, και με λίγη ώρα μετά τον ειδοποιεί ότι σκότωσε τη σύντροφό του. Είναι προφανές, λοιπόν, ότι αυτό το υπερίεργο σχέδιο που είχαν καταστρώσει απέτυχε. Η κοπέλα προφανώς γνώριζε ότι αυτός που εμφανιζόταν ως δράστης ήταν ο σύντροφός, που δεν μπορούσε να αλλάζει πιθανόν συνέχεια τη φωνή του, τον αναγνώρισε και ο ίδιος, λοιπόν, σκότωσε την κοπέλα.
και κάλεσε μετά στο σημείο που την είχε σκοτώσει και τον φίλο του για να την μεταφέρουν και να ακολουθήσει όλο αυτό που έγινε. Υπάρχει ένα άλλο σενάριο, γιατί δεν επιβεβαιώθηκε ότι υπήρχαν αυτά τα 6-7 χιλιάδες ευρώ στο σπίτι της. Το πατρικό σπίτι της. Το πατρικό σπίτι. Ο ίδιος λοιπόν φαίνεται να έχει πει στους αστυνομικούς, μετά δεν υπέγραψε κατάθεση, σύμφωνα με ορισμένες πληροφορίες, ότι το σχέδιο ήταν να πάρω εγώ, μέσω αυτής της εικονικής ληστείας να δικαιολογηθεί ότι είχα ξοδέψει 700 ευρώ από αυτά που είχα πάρει από τη σύντροφό του, από τη σύντροφό μου, γιατί με ήλεγχε οικονομικά, και να τα δικαιολογήσω. Όλα αυτά βέβαια είναι σαθρές δικαιολογίες, είναι ένα σχέδιο περίεργο, αποτυχημένο. Είναι πράγματι έτσι τα πράγματα? Υπήρξε αυτό το σχέδιο, γιατί το λένε και οι δύο. Φυσικά υπάρχουν πιθανόν κάποιες εκδοχές, και βεβαίως μέσα από αυτό το θολό σχέδιο που είχαν οι συγκεκριμένοι δύο να πάνε να ληστέψουν, να, ο ένας να κάνει πότε το θύμα, πότε το δράστη, έχασε τη ζωή της η Βασίλη. Σε ευχαριστώ πολύ. Ό,τι περιγράφουμε δείχνει, θα το πω πολλωστή φορά, πως αυτός ο άνθρωπος σκοτώνει τη σύντροφό του και μητέρα του παιδιού τους, το κυοφορεί, χωρίς να έχουμε καταλάβει ακόμα το πόσο εύκολα. Τώρα, θα μιλήσουμε με μια κυρία. Τα στοιχεία της είναι γνωστά σε εμάς. Δεν θα πούμε τα στοιχεία της ταυτότητάς της. Θα την ακούσετε και αυτήν με αλλοιωμένη φωνή. Θα είμαι ασαφής ακόμα και ως προς το ποια είναι η σχέση της. Είναι ένας άνθρωπος από το φιλικό ή ίσως και το συγγενικό περιβάλλον αυτού εδώ του ανθρώπου, του δράστη. Δεν θα πω πιο πολλές λεπτομέρειες, το τονίζω, αλλά έχει σημασία η γυναίκα που βρίσκεται, θα χρησιμοποιήσουμε ένα τυχαίο όνομα, η κυρία Αθηνά, να μας πει δύο λόγια που θέλει και η ίδια να μας πει για αυτόν τον άνθρωπο. Κυρίως για το πώς μεγάλωσε, γιατί ψάχνουμε όλοι να δούμε πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να έχει φτάσει σε αυτήν την κατάσταση. Καλησπέρα σας, κυρία Αθηνά. Καλησπέρα. Τον γνωρίζετε τον άνθρωπο αυτόν, έτσι δεν είναι? Φυσικά. Τι έχετε να μας πείτε? Εγώ ήξερα την οικογένειά του από μικρά τα παιδιά, όταν είχε παντρευτεί η μητέρα του με τον πατέρα του. Πότε παντρεύτηκαν, ποια χρονιά? Το 84. Το 84. Μιλάω για τους γονείς του. Για τους γονείς του, ναι. Παντρεύτηκαν λοιπόν το 84. Ναι, ναι. Ήξερα τη μητέρα του και τον πατέρα του. Τον έβλεπα ελάχιστα τον πατέρα του, γιατί ο πατέρας του ήταν ναυτικός, ταξίδευε, ερχότανε. Αυτή ήταν στο σπίτι με τα παιδιά τους, είναι 4 αδέλφια. Μεγαλώνανε με τη μάνα της και με τη μάνα του, με τη μητέρα του. Ένα λεπτό. Η μητέρα του έκανε 4 παιδιά. Τα έκανε και τα 4 με τον ίδιο σύζυγο? Ναι. Ναι, ναι. Τα παιδιά, ο συγκεκριμένος, ο κατηγορούμενος, μεγάλωσε με τη μητέρα του ή όχι? Όχι. Μεγάλωσε με τον πατέρα του. Όταν χωρίσανε με τη μητέρα του, τα πήρε ο πατέρας του τα παιδιά και μεγάλωσε μαζί τους. Μαζί του. Πώς και τα πήρε ο πατέρας τα παιδιά, γιατί αυτό δεν συνηθίζεται. Δηλαδή, συνήθως τα παιδιά, και ειδικά εκείνα τα χρόνια, έμεναν στη μάνα. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Από ό,τι ξέρω φυσικά, ναι, μέσα στο σπίτι, και ο πατέρας του ήταν βίος. Μάλιστα. Ο πατέρας του ήταν βίος. Ήμουνα σε ένα σκηνικό μπροστά που είχε χτυπήσει τη μητέρα του, μπροστά στα παιδιά. Τα προβλήματα υπήρχανε από τότε. Mm-hmm. Η κοπέλα δεν δούλευε, από ό,τι ξέρω. Αυτός ήταν ναυτικός, είχε τότε εξετάζανε ποιος έχει χρήματα, ποιος δεν έχει. Δεν ξέρω κιόλας πώς τα πήρε τα παιδιά. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω, γιατί ξέρετε, η μάνα δεν τα ήθελε τα παιδιά, γιατί εκείνη την εποχή το να πάρεις τα παιδιά και να τα δώσεις και στον πατέρα που έλειπε και ήταν και ναυτικός, δύσκολο πράγμα.
ακούστε την ιστορία και θα καταλάβετε. Από όσο ξέρω, γιατί ήμουν πολύ κοντά στην οικογένεια της μητέρας του. Το ξέρω. Όταν πήρε ο κύριος αυτός τα παιδιά, τα είχε η μητέρα του μέχρι όταν ήταν η μεγάλη του η κόρη πήγαινε στην τρίτη δημοτικού, ο Άκης πήγαινε στη Δευτέρα και τα άλλα ήταν πιο μικρά. Η μικρή του η κόρη ήταν ενός χρονού. Τη χτύπησε τη μητέρα του. Ο πατέρας των παιδιών τώρα. Ο πατέρας των παιδιών, ναι βέβαια, γιατί χτύπησε άσχημα, πήγε στο νοσοκομείο. Η μάνα δεν ήθελε, η μητέρα του Άκη δεν ήθελε να κάνει μήνυση. Ήτανε στο σπίτι αυτός, μόνο για τα παιδιά. Είχε κάποια στιγμή βίαιη συμπεριφορά στο γιο του. Το είχε πετάξει από το τραπέζι κάτω. Είχε γίνει πάλι πολύ μεγάλη φασαρία. Εν πάση περιπτώσει, για κάποιους λόγους πήρε τα παιδιά. Ο πατέρας. Εγώ ήθελα να κάνω μία ερώτηση για να δείτε. Όταν ένας πατέρας έχει πάρει τα παιδιά, δεν θέλω να δικαιολογήσω ούτε την πράξη που έκανε αυτό το παιδί, ούτε τίποτα, το κατακρίνω. Όταν ένας πατέρας έχει πάρει τα παιδιά, πρέπει να τα μεγαλώσει με αγάπη από τη στιγμή που βγάζει σε εισαγωγικά τη μάνα άχρηστη, πρέπει να τα μεγαλώσει με αγάπη. Έτσι δεν είναι? Ναι. Το ένα το παιδί το έστειλε αλλού, το άλλο αλλού. Να κάνω και μια τελευταία ερώτηση όμως. Γιατί αυτό που λέτε είναι έτσι. Αλλά εγώ θέλω να ρωτήσω και κάτι άλλο. Γιατί η μάνα πάντα είναι μάνα. Και επειδή εσείς ξέρετε, γιατί έχετε άμεση γνώση, η μάνα των παιδιών, του δράστη και της αδερφής του. Ναι. Τα βλέπε τα παιδιά της? Όχι. Όχι. Τα είχε πάρει τα παιδιά ένα βράδυ. Τα είχε εξαφανίσει και η μητέρα των παιδιών μαζί με τη μητέρα της, μαζί με τη γιαγιά των παιδιών, εγώ και ο γαμπρός της αδερφής της τρέχαν να τα βρούνε τα παιδιά. Εντάξει, αυτό έγινε ένα βράδυ. Αλλά εγώ ρωτάω, η μάνα, ένα χρόνο, δύο χρόνια, πέντε χρόνια, δέκα χρόνια, τα δύο παιδιά, τούτον εδώ και την αδερφή του, τα δε ποτέ? Όχι. Όχι. Δεν τα άφηνε τα παιδιά να τα δει, τα είχε πάρει, τα είχε εξαφανίσει. Είχε πει στα παιδιά το ότι η μάνα τους πέθανε. Πήγαινε και μανάβαν τα παιδιά στο μνήμα μου κερί. Είπε λοιπόν τότε ότι η μάνα ή πέθανε. Του, ναι, πήγαινε ότι πέθανε η μάνα του. Ναι. Στο μνήμα. Αυτό όταν εγώ βρήκα τον Άκη. Γιατί είδε ο Άκης ένα φίλο του και του λέει «Η μάνα σου ζεις», γιατί τον είδε στο νεκροταφείο. Ήρθε ο Άκης και με βρήκε εκεί που ήμουνα. Και μου λέει «Πού είναι η μάνα μου?» Και του λέω «Η μάνα σου ζει, αγόρι μου, είναι εκεί». Και τον πήγα στη μητέρα του. Η μάνα του τάχασε όταν τον είδε. Πριν πόσα χρόνια έγινε αυτό? Έχει πάρα πολλά χρόνια. Ήταν από ό,τι θυμάμαι και μου είχε πει και η μητέρα του, με την πρώτη του γυναίκα είχαν ακόμα σχέση. Μάλιστα, μάλιστα. Τέλος πάντων, λοιπόν, μην πούμε πιο πολλά. Δεν θέλω, μας δώσατε μια εικόνα και αυτό που έχει σημασία να καταλάβουμε. Και θα έρθει ο κύριος Καλιακμάνης τώρα και τον ευχαριστώ πολύ. Τώρα, ξέρω, καταλαβαίνω ότι και ο κύριος Καλιακμάνης κατάλαβε ποια είναι αυτή η γυναίκα. Κοιτάξτε, από τις ερωτήσεις που κάνετε. Ίσως φαίνεται ίσως, γιατί κάποιοι άνθρωποι έχουν κάπου και κάτι που υπέβαιε. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να σεβαστούμε το γιατί. Αλλά ο άνθρωπος αυτός, είπε αυτή η γυναίκα που γνωρίζει πάρα πολύ καλά, μεγάλωσε σε ένα κακοποιητικό περιβάλλον, λέει εκείνη, με ένα κακοποιητικό πατέρα. Αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Αυτό που μπορούμε να ξέρουμε είναι ότι η μάνα του και αυτόν και την αδερφή του τα εγκατέλειψε. Τα εγκατέλειψε. Εκείνη λέει ότι τα εγκατέλειψε γιατί δεν υπήρχε από τον πατέρα διάθεση επικοινωνίας. Αλλά και αυτός ο άνθρωπος μεγάλωσε σε ένα πολύ άσχημο περιβάλλον. Προδήλως, δεν δικαιολογεί τίποτα. Όχι, από όλα αυτά, τίποτα. Αυτό που έκανε. Αλλά μην παρεξηγηθούμε, αλλά έχει σημασία, να δούμε και αυτήν την πτυχή. Δεν σκηνοθετείς μια ληστεία σε βάρος της συντρόφου σου και τη σκοτώνεις, αν δεν υποβόσχει κάτι άλλο. Ναι. Και τη σκοτώνεις μόνο για τα χρήματα. Το ζήτημα είναι, κύριε Βαγγελάτο, ότι αυτός ο άνθρωπος προσπάθησε να παραπλανήσει τις αρχές με πολλούς τρόπους. Καταρχήν με τα μηνύματα
Που προφανώς έστειλε αυτός ή ο φίλος του, γιατί. Ό,τι έκανε, ήταν κάκι στο θέατρο. Σας είδα και στο Star στην εκπομπή της Ζήνας Κουσελίνη. Και εσείς το είδατε, το καταλάβατε. Όλοι το καταλάβαμε. Δεν μπορούσα να αντιληφθώ με ποιο τρόπο τη μετέφερε γι' αυτό. Ήταν ένας άνθρωπος σε ερωτήματα. Τρομερά προσεκτικός. Θα πω μια ιστορία τώρα, θα την πω ανοιχτά. Προχθές το απόγευμα έκανα ένα λάθος. Την ώρα που περιέγραφα την εξαφάνιση, από λάθος είπα απαγωγή. Αμέσως μετά την κουβέντα αυτή που είπα, από λάθος είπα την εξαφάνιση απαγωγή, ο άνθρωπος αυτός τηλεφώνησε στο κοντρόλ της εκπομπής μας και μίλησε με τον αρχισυντάκτη της εκπομπής μας, τον Αντώνη Τσολιά. Είναι φοβερός. Είναι φοβερός. Πάρα πολύ ανήσυχος. Ρώτησε λοιπόν, τι είναι αυτό που είπατε για την απαγωγή. Έχετε κάποιο στοιχείο, υπάρχει απαγωγή, υπάρχει κάποιο. Του άρεσε αυτό που άκουσε, να ξέρετε. Του άρεσε ή τον ανησύχησε. Του άρεσε. Είναι πολύ πιθανό να του άρεσε, σας λέω εγώ. Εμείς το ψάχναμε για να μας μιλήσει. Δεν μας είχε μιλήσει, δεν είχε σηκώσει ποτέ τηλέφωνο. Μόλις άκουσε αυτή την κουβέντα, εμφανίστηκε αμέσως μόνος του και μετά έκλεισε το τηλέφωνο. Όλοι είχαμε καταλάβει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Έτσι. Αλλά ήταν τόσο κακοσχεδιασμένο που φώνασε από μόνο του. Όμως είχε κάποια στοιχεία που οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι ήταν έξυπνα. Ενώ είδατε ότι τον έχετε σε βίντεο να περπατάει, βγήκε στην εκπομπή της κυρίας Παστούνη. Με ένα μπαστούνι να φαίνεται. Πάμε λοιπόν μια σκελέτα αυτό. Εδώ είναι, είπαμε, αυτό το βίντεο ντοκουμέντο που σας προσπαθάμε. Περπατάει, ενώ έχει στο μυαλό του. Είναι η στιγμή που παίρνει τη Γεωργία και την πάει πάνω στο σπίτι για να τη σκοτώσουν. Δεν έχει κανένα μπαστούνι, μια χαρά περπατάει. Αλλά θέλω να μου σχολιάσετε λίγο αυτό το σκηνικό. Την κρατάει χέρι-χέρι, είναι χαλαρή τελείως. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτός ο άνθρωπος δηλαδή δείχνει, μα εσείς τα είπατε πριν, τα ρωτήσατε μάλλον και από αυτά που είπατε εκμεύονται πολλά πράγματα. Δεν έχει συνέστημα εκείνη τη στιγμή γιατί έχει σχεδιάσει πολλά πράγματα. Το ερώτημα είναι αν είχε ποτέ συνέστημα στη ζωή του. Δεν θα είχε, δεν είχε και φρόντισαν κάποιοι γι' αυτό. Θα μου πείτε αυτό, το είπατε πολύ ξεκάθαρα, δεν δίνει δικαιολογία σε κανέναν. Μετά από αυτό το σκηνικό, ακολούθησε το σκηνικό για το οποίο μίλησε και ο Βασίλης ο Λαμπρόπουλος. Δεν ξέρω αν ήθελε να σκοτώσει για να πάρει τα κλειδιά, αν είναι μόνο αυτός ο λόγος, γιατί αυτός ο άνθρωπος. Πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι μας πλέον ότι αν ήθελε να αφαιρέσει τα κλειδιά και να στείλει κάποιον ή να πάει ο ίδιος και να αφαιρέσει πράγματα από το σπίτι του πατέρα της κοπέλας, θα το έχει κάνει με μεγάλη ευκολία. Αυτό που λέτε τώρα είναι το πολύ σοβαρό. Δηλαδή, επειδή γίνεται μια κουβέντα και λένε, μήπως δεν ήθελε να τη σκοτώσει, πήγε να στήσει τη ληστεία και πάνω εκεί κάτι χάλασε. Δεν μπορώ να έχω γνώμη, αλλά μπορώ να βάλω μερικά στοιχεία έτσι όπως φαίνονται. Λογική. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έκλεβε. Τον έχουν καταγγείλει. Η πρώην σύζυγός του που μας μίλησε. Η ίδια η Γεωργία το λέγε. Έκλεβε μέχρι και το λάπτοπ των παιδιών. Αν ήθελε λοιπόν να αποσπάσει τα κλειδιά από το πατρικό της σπίτι. Εδώ σκηνοθέτησε. Δεν θα στείλει όλη αυτή την ιστορία. Εδώ σκηνοθέτησε τόσα πράγματα. Πήγε να παραπλανήσει και κατόπιν που είπε ότι ο αστυνομικός κλείδωσε, δηλαδή θυμόταν. Τρεις φορές κλείδωσε την πόρτα κτλ. Άρα, α πούμε, στη σκηνοθεσία του μέσα είχε βάλει ότι μέσα στο σενάριο ότι. Ξύπνησε, δεν κατάλαβα τίποτα. Σας πιστέψε με, κύριε Βαγγελάτου. Αυτός ο άνθρωπος ξυπνάει, μίγα να περάσει από δίπλα του. Σας το λέω εγώ και κοιμάται με το ένα μάτι. Τώρα, πώς θα εκμέρετε αυτό, είναι η εκτίμηση. Είναι άλλο θέμα. Ναι. Πιστέψε με όμως ότι κοιμάται με το ένα μάτι. Κοιμάται με το ένα μάτι. Το μπαστούνι. Δείχνει ότι έχει μπαστούνι, άρα εγώ, παιδιά, δεν μπορώ να κινηθώ. Δεν μπορώ να μεταφέρω. Γιατί. Την πρώτη μέρα στην εκπομπή της κυρίας Κουτσελίνη, για όποιον ήταν παρατηρητής, όποιον έβλεπε την εκπομπή, στις ερωτήσεις τις δικές μου, δεν ήθελε καν να απαντήσει. Δηλαδή, έλεγε άλλα πράγματα, προσπαθούσε. Και κυρίως μίλαγε για τον εαυτό του, λέγοντας πόσο ενδιαφέρεται για την έρευνα και πόσο όχι αγαπάει. Ότι εγώ έκανα τις πιο εύστοχες ερωτήσεις, αλλά γιατί αντιλαμβάνεται ότι μιλάει με έναν αστυνομικό. Όχι με έναν δημοσιογράφο. Με βλέπει έναν αστυνομικό. Αυτός θα ομολογήσει. Ναι. Στον ανακριτή. Θεωρώ βέβαιο ότι στον ανακριτή θα ομολογήσει. Εγώ να σας πω μια πιθανότητα και θα προσπαθήσει να ρίξει το μεγάλο βάρος στο συνεργό του. Έτσι γίνεται και πάντα. Θα σκοτωθούν μεταξύ τους, έτσι, τα συνεταιράκια. Ήδη το έχει κάνει αυτό με έναν τρόπο. Μάλιστα. Όχι με κατάθεση, αλλά το έχει κάνει. Κύριε Καλιαγμάνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε ευχαριστώ καλά. Πολύ. Είστε καλά. Θέλω να πω. Αυτό που συζητήσαμε και με τον κύριο Καλιαγμάνη, γιατί θα τεθεί τις επόμενες μέρες. Κατά τη γνώμη μου, και το λέω έτσι και συγχωρήστε με, αλλά παίρνω το βάρος και αυτό το περιγράφω έτσι, είναι σκηνοθετημένη δολοφονία.
και όχι ληστεία. Η ληστεία ίσως να είχε στόχο τη συγκάλυψη της δολοφονίας. Και υπάρχουν πάρα πολλά που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε αυτό που λέω ως πιθανότητα. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ βίαιος. Και εδώ μπαίνει το άλλο ερώτημα. Τελικά υπάρχει προστασία? Η απάντηση είναι όχι. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κακοποιήσει την αδερφή του. Θα ακούσετε την αδερφή του να μας μιλάει. Και θα μιλήσουμε και με τον δικηγόρο της σε λίγο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κακοποίησε την επί 8 χρόνια σύζυγό του και μητέρα των δύο παιδιών τους, που την ακούσατε να μας μιλάει ζωντανά πριν από λίγο. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κατηγορηθεί για κλοπές, για χίλια μύρια όσα, και παρόλα αυτά, μετά από όλα όσα έχουν μεσολαβήσει, σκοτώνει. Τελικά. Γιατί εκεί θα κατέληγε το πράγμα. Ακούστε λοιπόν. Έζησε στα χέρια του έναν εφιάλτη. Η Γεωργία έκανε όνειρα. Περίμενε τον ερχομό του παιδιού τους. Είχαν περάσει μόλις 3 μήνες από τη μέρα που κράτησε στα χέρια της συγκινημένη το θετικό τεστ εγκυμοσύνης και του ανακοίνωνε τον καρπό του έρωτά τους. Όλα αυτά έσβησαν. Ένα όνειρο που μετατράπηκε στον χειρότερο εφιάλτη για μια γυναίκα μόλις 41 ετών. Ο 39χρονος σύντροφός της παρουσίασε στα social media έναν έρωτα μεγάλο. Τα τελευταία 3 χρόνια που φαίνεται να είχαν δεσμό της αφιέρωνε τραγούδια, ποίηματα και στιχάκια για να τα δουν όλοι. Βλέπω όλες τις ζωγραφιές του κόσμου μέσα στα δικά σου μάτια, γιατί εσύ μόνο μπορείς να ζωγραφίζεις την αγάπη στην καρδιά μου. Το βλέμμα σου είναι ένα βιβλίο που ποτέ δεν τελειώνει. Μέσα σε αυτό διαβάζω τον κόσμο. Χρόνια μας πολλά, καρδιά μου. Μέχρι τατουάζ στο χέρι του είχε κάνει το όνομά της για να την έχει, όπως έλεγε, για πάντα στην αγκαλιά του. Αποτυπωμένη στο χέρι μου, θρονιασμένη στην καρδιά μου, η απόλυτη ευτυχία να σε έχω στην αγκαλιά μου. Δεν το περίμενα. Εγώ λέω μπορεί να φύγει, να τα βρήκανε και έφυγε. Mm-hmm. Πού να φανταστώ ότι θα τη σκότωνε, ρε παιδί μου, ο σύντροφός της τόσα χρόνια ήταν μέσα. Πίσω από τα γλυκόλογα σε κοινή θέα, η Γεωργία ανέβαινε το δικό της Γολγοθά. Οι νέες αποκαλύψεις που έρχονται στο φως είναι σοκαριστικές. Η πρώην σύντροφος του 39χρονου φανερώνει τον πραγματικό του εαυτό. Το μέγεθος του εφιάλτη που ζούσε η 41χρονη Γεωργία στα χέρια του. Τον είχα καταγγείλει για ξυλοδαρμό. Σε όλες τις συντρόφους του τις χτυπούσε. Είχε αιμονή με τις γυναίκες. Ήξερε ότι θα κάνει κακό. Η γυναίκα αυτή έρχεται να ανατρέψει όλα τα δεδομένα. Καταρρύπτει το παραμύθι του έρωτα και της αγάπης που είχε στήσει ο 39χρονος. Είχε προαίσθημα πως θα συμβεί κάτι κακό στη Γεωργία. Εγώ βασικά τον είχα δει στον ύπνο μου. Τον είχα δει να κρατάει μαχαίρι προτού να γίνει το σκηνικό. Αλλά πιστεύω ότι έρχαμε την κατάλληλη ευκαιρία. 31, σε λέει ο κόσμος βγαίνει έξω να διασκεδάσει. Τώρα ποιος θα κάνει την ασφάλιση. Περιγράφει την κακοποιητική συμπεριφορά που έζησε στα χέρια του επί 7 χρόνια. Είχαν αποκτήσει μαζί 2 παιδιά, με τον 39χρονο να απειλεί πως θα τη σκοτώσει. Με είχε χτυπήσει στο μάτι, τον είχα κάνει και μήνυση και ασφαλιστικά μέτρα. Εγώ προσπαθούσα χρόνια, αλλά αυτός απειλούσε. Θα σε σκοτώσω εσένα, τη μάνα σου, πολύ τσακωμούς με τα παιδιά, με μένα. Εγώ δούλευα, αυτός δούλευε που δούλευα. Μετά δεν μπορούσα να μιλήσω σε συνάδελφο γιατί θέλει τον έχει φίλο, τον έχει φίλο. Όταν κατάφερε να ζητήσει διαζύγιο από τον άντρα που της είχε κάνει τη ζωή κόλαση, ανακάλυψε πως ο 39χρονος είχε παράλληλα και άλλο γάμο. Το διαζύγιο βγήκε 27 Δεκέμβρη του 2018. Αυτός παντρεύτηκε τον Οκτώβριο. Δηλαδή ήταν δίγαμος. Τελευταία φορά που τον είδα ήταν πριν 6 μήνες. Πριν 3, με είχε πει ότι ήθελε να κάνει παιδί, να παντρευτεί, να κάνει οικογένεια, να βρω κι εγώ έναν σύντροφο. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, όσο ζούσαν στο ίδιο σπίτι με τον 39χρονο, είχε ανακαλύψει πως έβαζε χέρι σε χρήματα και κοσμήματα. Και αυτός έκλεβε από μένα, από το σπίτι, το σταυρό του μεγάλου του γιού μου το έκλεψε. Αυτός πιστεύω ότι έψαχνε θύματα για να φάει λεφτά. Η γυναίκα αυτή είχε κάνει μηνύσεις. Είχε υποβάλει περιοριστικά μέτρα, αλλά κανείς δεν κατάφερε
να προστατέψει την 49χρονη Γεωργία από τα χέρια του. Πήγα στον ιατροδικαστή, μετά καταδικάστηκε, αλλά τελευταία φορά τον είχα κάνει μήνυση και αυτός είχε ζητήσει διαμεσολάβηση. Πήγα στον ιατροδικαστή, έγραψε γιατί με απειλούσε, αλλά δεν πήγε ο ίδιος. Ήξερα ότι με το μόλις που βγήκε αυτό στα κανάλια, αυτός την έφαγε. Αυτός δεν υπολογίζει τίποτα. Η Γεωργία δεν πρόλαβε να αντιδράσει. Βρέθηκε δολοφονημένη μέσα σε ένα μπαούλο, στον τρίτο μήνα της εγκυμοσύνης της. Κοιτάξτε τώρα, πόσες φορές η ίδια του η αδερφή είχε στραφεί εναντίον αυτού του ανθρώπου. Χτυπούσε την αδερφή του. Ποιος ήταν ο στόχος, να της πάρει λεφτά. Έψαχνε για λεφτά. Παντού και πάντα έψαχνε για λεφτά. Γιατί αυτό ήταν το μοναδικό πραγματικό του κίνητρο. Και γι' αυτό δεν δίστασε να σκοτώσει και τη Γεωργία και το παιδί τους. 22 Δευτέρου του 20. Από την αδερφή του. Επικίνδυνη σωματική βλάβη, εξύβριση, απειλή και νόμος περί όπλων. 26. Αδελφή. Πάλι σωματική βλάβη και απειλή. Ο κατάλογος είναι πάρα πολύ μακρύς. 17-8 του 20. Αδερφή. Σωματική βλάβη, εξύβριση, παραβίαση δικαστικής απόφασης. 10-12 του 20. Πάλι σωματική βλάβη. Από την αδερφή κατηγορία προς τον κατηγορούμενο. 15-3 του 22. Σωματική βλάβη και εξύβριση. 7-7 από τέο σύζυγο σωματική βλάβη. Αυτή μάλλον είναι από τη δεύτερη σύζυγο. Γιατί θυμίζω ότι η πρώτη σύζυγός του που μας μίλησε ζωντανά νωρίτερα μας είπε ότι είχε πάει σε 4 διαφορετικά τμήματα της ευρύτερης περιοχής της Θεσσαλονίκης να τον καταγγείλει. Η υπόθεση, παρά το στήσιμο που έκανε, εξιχνιάστηκε. Και εξιχνιάστηκε γρήγορα και εξιχνιάστηκε με τρόπο αποτελεσματικό. Γιατί η αστυνομία βρήκε τον συνεργό του και το απέσπασε την ομολογία. Αυτό το έκανε το Τμήμα Ασφάλειας Καλαμαριάς και το Τμήμα για τις Ανθρωποκτονίες της Ασφάλειας Θεσσαλονίκης. Και είναι μια καλή δουλειά, γιατί όπως λέμε τα κακά, πρέπει να λέμε και τα καλά. Πάμε λοιπόν τώρα να καλησπερίσουμε έναν άνθρωπο που μιλούσαμε μαζί του και χθες, ο κύριος Όθων Παπαδόπουλος. Είναι ο δικηγόρος του ανθρώπου ο οποίος κατηγορείται. Τα λέγαμε και χθες. Όταν ήταν μέχρι εκείνη την ώρα μάρτυρας. Είχαμε όλη την απορία πώς ένας μάρτυρας χρειάζεται τη συνδρομή δικηγόρου. Μας είχε δώσει μια απάντηση ο κύριος Παπαδόπουλος. Αλλά σήμερα το πρωί, κύριε Παπαδόπουλε, σας κάλεσαν στην ασφάλεια. Πήγατε, τον είδατε. Θέλετε να μας πείτε τους ισχυρισμούς του? Από χθες το βράδυ έχω κληθεί στην ασφάλεια. Από χθες αργά το απόγευμα, δηλαδή σε 7 η ώρα. Σε μια μαραθώνια διαδικασία η οποία διήρκησε μέχρι τα ξημερώματα σήμερα. Η θέση του είναι αρνητική σε σχέση με την κατηγορία. Δεν έχει δοθεί αναλυτική απολογία, γιατί όταν πλέον ολοκληρώθηκε η επικοινωνία μου μαζί του και η μεγάλη σε διάρκεια συζήτηση που είχα, αισθανόταν και ο ίδιος έτοιμος να δώσει πλήρη περιγραφή των θέσεων του. Άκουσα πάρα πολλά σωστά πράγματα που σηκώνουν σκέψη και συζήτηση από τους προλαλήσαντες, από τον κύριο Λαμπρόπουλο που μίλησε για ένα απονενοημένο σχέδιο και από τον κύριο Καλιακμάνη που έθεσε κάποιες αμφιβολίες σε σχέση με το κίνητρο. Μια πληροφορία που μπορώ να σας δώσω και την οποία γνώριζα από την πρώτη μέρα είναι ότι Δευτέρα βράδυ φέρεται να έχει τελεστεί η πράξη. Τετάρτη πρωί υπήρχε προγραμματισμένο ραντεβού από τη Γεωργία για να προχωρήσει σε έκτρωση και να διακόψει την κοίησή της. Ήταν μια πληροφορία που γνώριζα από την πρώτη μέρα, αλλά θεώρησα ότι δεν ήταν εκείνη τη στιγμή σε όριμο στάδιο για να δημοσιοποιηθεί. Η επιθυμία πολύ έντονη του εντολέως μου ήταν να μην διακόψει αυτή την κοίηση, γιατί όπως διάβασα και στην κοινοποίηση στα κοινωνικά δίκτυα νωρίτερα, τη δική του έλεγε ότι και διακήρυτε ότι θέλει να αποκτήσει παιδιά και οικογένεια, να αποκτήσει ένα σύντροφο όπως χαρακτηριστικά. Καλά, παιδιά είχε πάντως. Παιδιά είχε. Δύο παιδιά είχε, ναι, από τον πρώτο του γάμο, τα οποία τα είχε παρατήσει. Είχε άλλα δύο παιδιά. Η θέση του είναι ότι η ίδια πιεζόταν από την οικογένειά της να μην προχωρήσει αυτή η κοίηση, πράγμα το οποίο αυτός διακαώς επιθυμούσε, και τελικώς η ίδια, αφού αφιταλαντεύτηκε και προβληματίστηκε και πιέστηκε, στη συνέχεια αποφάσισε να ακολουθήσει την προτροπή της οικογένειάς της και να διακόψει την κοίηση, πράγμα για το οποίο είχε δώσει ραντεβού για το πρωί της Τετάρτης, δηλαδή της μεθεπόμενης μέρας. Ναι, τώρα από όμως, το περιστατικό. Κύριε Παπαδόπουλε, εμένα, και το λέω κοινωνικά εγώ, εσείς υπερασπιστής θα είστε και προφανώς
θα έχετε τον τρόπο για να το κάνετε και τη στρατηγική σας. Αλλά μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έλεγε θέλω να φέρω στον κόσμο ένα παιδί και σκότωσε και τη γυναίκα που το κυοφορούσε, που έκοβε τις φλέβες του πόσο την αγαπάει και το παιδί που είχε στην κοιλιά της. Δηλαδή πραγματικά δεν σηκώνει κουβέντα αυτό. Πόσο να μας κοροϊδέψει. Απλά υπάρχει ένας προβληματισμός ως δεδομένο ότι αυτή η κίνηση δεν θα προχωρούσε και αυτή ήταν η απόφαση την οποία είχε λάβει η ίδια σύμφωνα πάντα με τη δική του θέση. Έτσι. Ναι. Αυτός τι ισχυρίζεται, κύριε Παπαδόπουλε? Λέει ότι τη σκότωσε ο άλλος, λέει κάτι. Τι θα πει τέλος πάντων? Λέει ότι την πράξη την έκανε προφανέστατα ο άλλος, ο οποίος δίνει και όλες τις πληροφορίες πολύ αναλυτικά. Δηλαδή λέει, αναφέρει πράγματα και γεγονότα που μόνο ο δράστης μπορεί να γνωρίζει. Και ότι αυτό που ακούστηκε και νωρίτερα και πολύ σωστά επισημάνθηκε, ότι δεν χρειαζόταν η άσκηση οποιασδήποτε βίαιες πράξεις από τον ίδιο για να πάρει τα κλειδιά από την σύντροφό του, τα οποία ήταν μονίμως στο σπίτι μαζί με τα αντικείμενά της. Από δηλαδή, αυτό που λέτε βέβαια καταλαβαίνω, αλλά προκύπτει ένα μείζον ερώτημα. Αν τη σκότωσε ο άλλος, τότε εκείνος, γιατί δεν πήγε αμέσως στην αστυνομία να πει τι έγινε, και γιατί είχε συνεχείς τηλεφωνικές επικοινωνίες με τον άλλον κατηγορούμενο, που αυτές οδήγησαν και την αστυνομία στα ίχνη του, για να μην πω όλα τα άλλα, γιατί πήγανε μαζί και ξεφορτώθηκαν το πτώμα, γιατί πήγε και έσβησε όλα τα ίχνη, αν δεν είναι συνένοχος σε αυτήν την ιστορία. Η θέση του λοιπόν από αυτό είναι ότι δεν γνώριζε. Περισσότερες λεπτομέρειες θα μπορέσουμε να συμπεριλάβουμε στην απολογία του που θα γίνει τις προσεχείς ημέρες ενώπιον του ανακριτού. Τι δεν γνώριζε, τι λέει ότι δεν γνώριζε. Ένα λεπτό, τι λέει ότι δεν γνώριζε? Δεν γνώριζε το γεγονός της ανθρωποκτονίας που είχε τελεστεί σε βάρος της συντρόφου του. Ένα λεπτό. Εμείς έχουμε ένα πλάνο. Αν μπορούμε να το ξαναδείξουμε. Είναι ένα ντοκουμέντο το οποίο είναι και στη διάθεσή σας. Είναι οι δυο τους να περπατάνε και να μπαίνουν στο σπίτι το βράδυ της δολοφονίας. Είναι λίγο πριν τις 11. Το έχουμε δείξει και αναλύσει νωρίτερα. Θα το έχετε και δει. Χεράκι-χεράκι και περπατάνε. Όταν μπαίνουν λοιπόν στο σπίτι, είναι μαζί. Και όταν βγαίνουν από το σπίτι, είναι ο συνεργός του και εκείνος που μεταφέρουν ένα μπαούλο. Τι δεν γνώριζε? Στο οπτικοακουστικό υλικό, κατά την έξοδο του σπιτιού, φαίνονται δύο φιγούρες χωρίς να μπορεί να προσδιοριστεί η ταυτότητα των προσώπων αυτών. Δεν φαίνονται πρόσωπα, δεν φαίνονται περισσότερες λεπτομέρειες και είναι πρόχειρη λήψη από κάμερα ασφαλείας, που συχνά οι κάμερες ασφαλείας δεν έχουν μεγάλη ανάλυση ως προς την εικόνα. Βέβαια, η συγκεκριμένη είναι ίσως το καλύτερο κομμάτι οπτικοακουστικού υλικού που περιλαμβάνεται μέσα στην εικόνα, που έχει προκύψει από την έρευνα. Ανάλογη ευκρίνεια δεν υπάρχει στα άλλα κομμάτια οπτικοακουστικού υλικού και δεν προκύπτει με βεβαιότητα. Άραστε. Βέβαια, η επαφή μου και η επικοινωνία μου μαζί του είναι ακόμη σε εξέλιξη. Θα σας πω ότι είχαμε φτάσει ξημερώματα μέχρι την ώρα που ήρθε η στιγμή να απολογηθεί και ουσιαστικά διακόπηκε η συζήτηση, η συνεννόησή μας. Ήταν υποχρεωτικό βάσει της διαδικασίας να δώσει μια προανακριτική απολογία. Έπεται περαιτέρω έρευνα της υπόθεσης. Ίσως υπάρξει ανάλογη ανατροπή. Θα είναι πολύ πιο αναλυτικός και λεπτομερής στα πλαίσια της κατάθεσης της απολογίας που θα δώσει στον ανακριτή. Κύριε Παπαδόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ. Θα έρθει η Ρία Κοχαντάρη. Τώρα περιμένουμε να δούμε ποια ιστορία προσπαθεί να μεθοδεύσει, να μηχανευτεί ο άνθρωπος αυτός. Γιατί όταν υπάρχουν όλα αυτά τα ντοκουμέντα, απλά θα δει αν μπορεί να βρει κάποια τρύπα, όπως το έχει κάνει μέχρι τώρα, και να πετάξει όποια ευθύνη μπορεί από πάνω του. Καλησπέρα, Ρία. Καλησπέρα, Νίκο. Λοιπόν, έχουμε εντοπίσει την αδερφή του συγκεκριμένου φερόμενου ως δράστη. Η οποία τον έχει καταγγείλει πολλά. Τον έχει καταγγείλει 9 φορές. Την είχε χτυπήσει στο κεφάλι τόσο πολύ, μέχρι που έχασε την ομιλία της κάποια στιγμή, και ακόμα η κοπέλα επισκέπτεται ειδικούς. Να σου πω ότι τοποθετείται στην εκπομπή μας για όλο αυτό που έχει συμβεί, και το μεγάλο της παράπονο είναι ότι δεν πρόλαβε να ειδοποιήσει τη Γεωργία. Να τη σώσει. Ακούσα την αδερφή του. Είμαι σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση και προσπαθώ να το διαχειριστώ με τη βοήθεια ειδικών. Νιώθω ότι φταίω εγώ, γιατί δεν είχα βρει την κοπέλα να την προειδοποιήσω για τη συμπεριφορά του και για όσα είχε κάνει σε εμένα. Συλληπιτήρια στην οικογένεια της άτυχης γυναίκας. Ο άνθρωπος που θα δείτε τώρα, ο κύριος Καραγιάννης, είναι ο δικηγόρος της αδερφής
του κατηγορούμενου. Κύριε Καραγιάννη, καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας, κύριε Βαγγελάτο. Να ρωτήσω, γιατί χτυπούσε την αδερφή του? Καταρχήν, θα με επιτρέψετε να εκφράσω τα συλληπιτήριά μου ως προς την οικογένεια τόσο της γυναίκας όσο και του κυοφορούμενου εμβρίου σχετικά με το περιστατικό που ήταν τα μάτια μας τις τελευταίες ώρες. Τώρα από εκεί πέρα, ως το ερώτημα το οποίο μου κάνατε, στο γιατί χτυπούσε την αδερφή του, να πω πρώτα απ' όλα ότι η έρευνά σας είναι πληρέστατη. Δηλαδή, έχετε μια έρευνα η οποία, όπως ακριβώς το είπατε, έχουν ασκηθεί εκ μέρους μας 9 εγκλήσεις κατά του συγκεκριμένου κατηγορουμένου και υπάρχουν όντως, όπως τις υποδείξατε, ήδη 4 καταδικαστικές αποφάσεις. Γιατί λοιπόν τη χτυπούσε? Το κίνητρο για τον οποίο τη χτυπούσε είναι πάντα τα χρήματα. Δηλαδή, σε κάθε περίπτωση, αυτό που προσπαθούσε ουσιαστικά να επιτύχει ήταν να της αποσπάσει κάποιο χρηματικό ποσό. Να την πείσει να του δώσει κάποιο χρηματικό ποσό. Όλες οι περιπτώσεις εξελίχθηκαν είτε έξω από το σπίτι της, είτε έξω από την εργασία της. Δηλαδή, χωρίς η ίδια να γνωρίζει, χωρίς να την έχει πάρει κάποιο τηλέφωνο, εμφανιζόταν ξαφνικά μπροστά της, με απειλή όπλου κάποιες φορές και με απειλές κατά της ζωής της, καθώς και με αλλεπάλληλα χτυπήματα τα οποία της επέφερε και όλες τις φορές, σχεδόν όλες τις φορές, την οδήγησαν σε νοσηλεία. Προσπαθούσε ουσιαστικά να την εξαναγκάσει να του δώσει κάποιο χρηματικό ποσό. Όπως ακριβώς είπατε, υπάρχουν 4 καταδικαστικές αποφάσεις. Οι αποφάσεις αυτές έχουν συνολικά μία αποφάσεις φυλάκισης, οι οποίες ξεπερνούν σήμερα τα 5 έτη. Πρόκειται για αποφάσεις οι οποίες εκδόθηκαν το 2021, το 2022, το 2023 και να σημειώσω μάλιστα ότι είναι αμετάκλητες καταδικαστικές αποφάσεις. Ενώ ακόμα και σήμερα εκκρεμούν 5 εγκλήσεις για να εκδικαστούν και μάλιστα οι 2 εξ αυτών είναι τον επόμενο μήνα. Είναι το Φεβρουάριο. Για τα υπόλοιπα γεγονότα τα οποία τέλεσαν απέναντι στην εντολή. Εδώ τώρα λοιπόν είναι αυτό που πάντα έχουμε ως απορία, κύριε Καραγιάννη. Να κάνει ένας άνθρωπος ένα λάθος, ως κοινωνία του οφείλουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Να του οφείλουμε και μια τρίτη ευκαιρία. Αλλά όταν έχω έναν άνθρωπο που στην αδερφή του τη χτυπάει για να τη πάρει λεφτά απειλώντας την και με όπλο, 1, 2, 3, 5, 10. Και καθόμαστε και λέμε τι να κάνουμε, πρέπει να είμαστε επιεικείς. Καταλήγουμε στο φόνο. Γιατί αν αυτός ο άνθρωπος είχε πάει κάπου που έπρεπε να πάει μετά από όλα αυτά που έκανε στην αδερφή του και στην πρώην γυναίκα του, ίσως αυτή η γυναίκα εδώ για την οποία σήμερα θρυνούμε, η Γεωργία να ήταν στη ζωή. Αυτή είναι η διαφορά, η πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ. Κύριε Βαγγελάτε, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και ακόμα και σήμερα μπορεί, γιατί όλες οι ποινές ήταν με αναστολή, ακόμα και σήμερα μπορεί από την Εισαγγελία Πρωτοδικών Θεσσαλονίκης να γίνει ανάκληση αυτών των αναστολών και έστω και σήμερα να βγει φυλακιστήριο για όλες αυτές. Απλώς είναι πια αργά, είναι πια αργά για τη Γεωργία και τώρα ούτως ή άλλως. Είναι αργά, αλλά έστω και σήμερα μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Πραγματικά. Γιατί ακόμα σήμερα δεν είναι κρατούμενος. Και να σημειώσω σε κάτι ακόμα. Ναι. Ότι η κοπέλα αυτή, πώς ουσιαστικά γλίτωσε από όλο αυτό. Γλίτωσε φεύγοντας από τον νομό Θεσσαλονίκης. Εδώ και 2 χρόνια έτσι σταμάτησαν τα περιστατικά. Μετήκησε σε περιοχή εκτός του νομού Θεσσαλονίκης. Σε διεύθυνση που μόνο εγώ και σήμερα κάτι θες που γνωρίζαμε, προκειμένου να μπορέσει να διασώσει τη ζωή της. Γιατί όπως ακριβώς έλεγε, ένιωθε ότι απειλείται η ζωή της και φοβόταν για τη ζωή της. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραγιάννη. Ευχαριστώ πραγματικά. Θα τραβήξω μια γραμμή σε αυτό.